Ελπίζω να μ' ακούτε. Πείτε μου αν μ' ακούτε και αν βλέπετε την παρουσίαση που λέει βασικές χρηματιστηριακές έννοιες. Τη βλέπετε? Ναι, τη βλέπουμε και σας Ωραία. ακούμε. Ναι, καλησπέρα. Λοιπόν, Ναι, μια χαρά. Ναι, ευχαριστούμε. Είναι το τρίτο σεμινάριο αυτό που θα κάνουμε. Θα ασχοληθούμε με πιο, σιγά σιγά θα μπαίνουμε σε κάπως πιο σύνθετα θέματα. Στα πρώτα σεμινάρια το πρώτο σεμινάριο κάναμε περισσότερο τα διαδικαστικά, που ήταν και με φυσική παρουσία. Το δεύτερο σεμινάριο κάναμε τις πιο βασικές χρηματιστηριακές έννοιες. Τώρα θα προχωρήσουμε παρακάτω. Έχω και πάλι μαζί μου σήμερα τον αντιπρόεδρο του ΣΕΡ, τον Νίκο τον Οικονομόπουλο, ο οποίος θα πάρει το λόγο αργότερα και θα μιλήσει για πιο χρηματιστηριακά θέματα. Είχαμε σταματήσει εδώ στην εταιρική διακυβέρνηση. Θα σας πω μερικά πράγματα για την εταιρική διακυβέρνηση, αν και θα κάνουμε αργότερα ένα ολόκληρο σεμινάριο για την εταιρική διακυβέρνηση, γιατί είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός θεσμός. Πρέπει να ξέρετε ότι ο σύνδεσμός μας έχει σημαία του την εταιρική διακυβέρνηση, γιατί είναι ένας θεσμός ο οποίος ουσιαστικά προστατεύει τα δικαιώματα των μετόχων μειοψηφίας, που είμαστε όλοι εμείς. Θα ακούτε συχνά τον όρο μέτοχοι μειοψηφίας ή ιδιώτες επενδυτές, ή θα το ακούτε να λέγεται μικρομέτοχοι ή μικροεπενδυτές, έτσι. Οι βασικοί όροι που χρησιμοποιούνται στους νόμους νομικά είναι οι ιδιώτες επενδυτές ή μέτοχοι μειοψηφίας. Το μέτοχοι μειοψηφίας το καταλαβαίνετε, είναι οι μέτοχοι που έχουν το λιγότερο από το 50%, το 40%, το 30%, όλοι μαζί, έτσι. Οι μεγαλομέτοχοι είναι αυτοί που έχουν την πλειοψηφία των μετοχών σε μια εταιρεία, και πάντα υπάρχει ένα, ας το πούμε εντός εισαγωγικών, υπάρχει μια, να το πει κανείς, κόντρα συμφερόντων, ένα conflict συντερόντων μεταξύ μεγαλομετόχων και μετόχων μειοψηφίας. Πάντα, παντού και πάντα, όχι μόνο αυτά που λέμε, να ξέρετε, δεν ισχύουν μόνο στην Ελλάδα, ισχύουν παγκοσμίως, έτσι. Λοιπόν, σε όλα τα χρηματιστήρια του κόσμου, δηλαδή πάντα οι μικρομέτοχοι με τους μεγαλομετόχους έχουν πάντα ένα conflict συμφερόντων. Και επειδή, όπως είπαμε και στο προηγούμενο σεμινάριο, στις εταιρείες εντός εισαγωγικών υπάρχει πάντα η δικτατορία του χρήματος, εντός εισαγωγικών το δικτατορία. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι στις γενικές συνελεύσεις των εταιριών, που παίρνονται και οι πιο σημαντικές αποφάσεις, δεν ψηφίζουν άτομα, όπως ψηφίζουν, ας πούμε, στο σύλλογό μας. Εμείς όταν κάνουμε αρχαιρεσίες ή στο σύλλογο, το ΣΕΔ, ας πούμε, ψηφίζει, ο καθένας έχει μία ψήφο. Όταν πάμε στις εθνικές εκλογές, ο καθένας έχει μία ψήφο. Στις εταιρείες δεν ισχύει αυτό. Στις εταιρείες ισχύει ότι ο καθένας έχει τόσες ψήφους όσες μετοχές έχει την κατοχή του. Δηλαδή, αν εγώ έχω 1.000.000 μετοχές στην κατοχή μου, θα έχω 1.000.000 ψήφους στη Γενική Συνέλευση. Αν εσύ έχεις 500 μετοχές στην κατοχή σου, θα έχεις 500 ψήφους στη Γενική Συνέλευση. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό? Αυτό πρακτικά σημαίνει τι? Ότι όποιος έχει την πλειοψηφία σε μία εταιρεία, την πλειοψηφία των μετοχών, το 51%, το 50-1%, μπορεί με νόμιμο τρόπο, προσέξτε, θεωρητικά πάντα, και με νόμιμο τρόπο, σχεδόν να μηδενίσει τις μετοχές των μετόχων μειοψηφίας, το υπόλοιπο 49%. Μιλάμε για νόμιμο τρόπο, δεν μιλάμε για παρανομία, έτσι. Θεωρητικά μπορεί να το κάνει. Πώς μπορεί να το κάνει? Με διάφορες αυξήσεις μετοχικού κεφαλαίου που δεν έχουν δικαίωμα συμμετοχής οι παλαιοί μέτοχοι κτλ. Είναι διάφορα τερτύπια που μπορεί να χρησιμοποιήσει και αν δεν τις μηδενίσει, να τις κάνει να έχουν μια μηδαμινή αξία οι μετοχές του 49%. Γι' αυτό έρχεται, και δεν είναι μόνο αυτό, στο παρελθόν υπήρξαν πολύ μεγάλες καταχρήσεις εκ μέρους των μεγαλομετόχων, παγκοσμίως μιλάω, έτσι, μόνο στην Ελλάδα, παγκοσμίως, και στην Ελλάδα έγινε μεγάλο πανηγύρι τότε, το 2000, ας πούμε, κλπ. Αλλά και παγκοσμίως έχουν γίνει, που οι μεγαλομέτοχοι εταιριών εκμεταλλεύτηκαν τους μετόχους μειοψηφίας και τους φάγαν τα λεφτά ή τους μηδενίσαν τις μετοχές ή διάφορα τέλος πάντων. Γι' αυτό
θεσπίστηκαν οι κανόνες εταιρικής διακυβέρνησης. Έρχεται η εταιρική διακυβέρνηση και του λέει του μεγαλομετόχου, ναι κύριε, έχεις την εταιρεία, είναι δικιά σου εταιρεία, εσύ τη διοικείς, δεν την παίρνει κανένας, αλλά είσαι υποχρεωμένος να σέβεσαι και τους μετόχους με ψηφίας. Πρώτα-πρώτα να τους ενημερώνεις σωστά. Πρώτο απ' όλα. Να τους ενημερώνεις σωστά. Δεν μπορείς να τους λες ψέματα. Δεν μπορεί δηλαδή η εταιρεία σου να έχει ζημιές και εσύ να λες ψέματα ότι έχει κέρδη. Αυτό είναι ποινικό αδίκημα. Γιατί άμα μου λες εμένα η εταιρεία έχει κέρδη, θα πάω να επενδύσω τα χρήματά μου, ενώ η εταιρεία σου έχει ζημιές, δηλαδή με κοροϊδεύεις και εγώ θα χάσω τα χρήματά μου, που τα οποία μπορεί να είναι οικονομία μια ζωής. Έτσι, αυτά γινόντουσαν στο παρελθόν. Όχι και τώρα δεν γίνονται, και τώρα γίνονται, αλλά τώρα πλέον έχουν θεσμιστεί οι κανόνες και θα σας αναφέρω μερικούς κανόνες εταιρικής διακυβέρνησης αρκετά αυστηροί, που όσο πάει το πράγμα και όσο πάνε, όλο και δυσκολεύουν, όλο και αυστηροποιούνται οι κανόνες εταιρικής διακυβέρνησης, που αφορούν δηλαδή τη λειτουργία της εταιρείας και τη λειτουργία του Διοικητικού Συμβουλίου κυρίως, έτσι, ώστε να ελαχιστοποιούν τέλος πάντων όσο το δυνατόν, γιατί πάντα οι μεγαλομέτωχοι βρίσκουν, οι οποίοι έχουν κακή πρόθεση, έτσι. Γιατί δεν είναι όλοι το ίδιο. Υπάρχουν και μεγαλομέτωχοι οι οποίοι είναι οι άνθρωποι που κοιτάνε τη δουλειά τους. Υπάρχουν άλλοι οι οποίοι, επαναλαμβάνω, παγκοσμίως. Μην το περιορίζουμε μόνο στην Ελλάδα. Λοιπόν, έρχονται λοιπόν οι κανόνες εταιρικής διακυβέρνησης και του λένε, κύριε, ναι, δικιά σου εταιρεία, εσύ τη διοικείς, αλλά είσαι υποχρεωμένος να σέβεσαι και τους μετόχους με ψηφίας. Θα τους ενημερώνεις σωστά, να τους δίνεις αυτά που δικαιούνται, όταν η εταιρεία σου έχει κέρδη, ας πούμε, να δίνεις μερίσματα και διάφορα άλλα, ας πούμε, που πρέπει να κάνει ένας μεγαλομέτωχος. Γι' αυτό υπάρχουν διάφοροι κανόνες της εταιρικής διακυβέρνησης. Καταρχήν, η σύνθεση του Διοικητικού Συμβουλίου, που είναι υποχρεωμένη ειδικά. Να σας πω ότι η εταιρική διακυβέρνηση για τις εταιρείες που είναι εισηγμένες στο χρηματιστήριο είναι υποχρεωτική δια νόμου. Ειδικά σε αυτές που είναι στην κύρια αγορά. Υποχρεωτική δια νόμου. Αυτές που δεν είναι εισηγμένες στο χρηματιστήριο δεν είναι υποχρεωτική εταιρική διακυβέρνηση, αλλά αν μια εταιρεία θέλει να βάλει σοβαρούς επενδυτές, να βάλει δηλαδή στρατηγικούς επενδυτές μέσα, να βάλει πολύ χρήμα για να μπορέσει να αναπτυχθεί, να μεγαλώσει. Έτσι δεν μπορεί να το βρει το χρήμα μόνη της. Άμα θέλει λοιπόν να κάνει και να βάλει σοβαρούς επενδυτές στρατηγικούς και όχι τζογαδόρους, έτσι, τότε ακόμα και μη εισηγμένες εταιρείες βάζουν κανόνες εταιρικής διακυβέρνησης. Είναι υποχρεωμένες να έχουν καταρχήν τμήμα εσωτερικού ελέγχου. Επαναλαμβάνω, οι εισηγμένες υποχρεωμένες για νόμου, οι μη εισηγμένες δεν είναι υποχρεωμένες, αλλά είναι υποχρεωμένες, να το πω ηθικά. Να το πω, τους ελέγχουν οι άνθρωποι οι οποίοι βάζουν τα χρήματά τους. Και σου λέει, κύριε, δεν έχεις εσωτερικό έλεγχο, δεν έχεις το ένα, δεν έχεις το άλλο, δεν σου βάζω χρήματα. Πήγε να τα βρεις από τις τράπεζες που θα τα πληρώσεις στο δεκαπλάσιο τα χρήματα που θα βρεις. Οπότε καταλαβαίνετε ότι υπάρχει μια πίεση και από εκεί και σε αυτούς που δεν είναι εισηγμένες δηλαδή. Γι' αυτό θα δούμε ότι υπάρχουν εταιρείες. Εμείς στο Διοικητικό Συμβούλιο έχουμε 2 μέλη, 2 κυρίες, 2 κοπέλες, οι οποίες είναι στο εσωτερικό έλεγχο εταιριών που δεν είναι εισηγμένες στο χρηματιστήριο. Και ο ένας είναι, η αντιπρόεδρός μας είναι επικεφαλής εσωτερικού ελέγχου στην εταιρεία Κρητικός, το Κρητικό στα σούπερ μάρκετ, και η ειδική γραμματέας είναι στον εσωτερικό έλεγχο του Ιφαντή, τα σαλάμια Ιφαντής. Εταιρείες που δεν είναι εισηγμένες στο χρηματιστήριο, παρόλα αυτά έχουν τμήματα εσωτερικού ελέγχου. Για τους λόγους που σας είπα. Εκτός από τον εσωτερικό έλεγχο υπάρχουν και άλλα. Υπάρχουν κάποιες, είναι υποχρεωμένοι στη σύνθεση του Διοικητικού Συμβουλίου να έχουν ανεξάρτητα και μη εκτελεστικά μέλη. Μη εκτελεστικά και ανεξάρτητα μέλη. Τα μη εκτελεστικά μέλη είναι αυτά που ένα Διοικητικό Συμβούλιο εταιρείας έχει τα εκτελεστικά μέλη, τα οποία είναι αυτά που πληρώνονται για να τρέχουν την εταιρεία. Ο διευθύνων σύμβουλος, συνήθως είναι ο διευθύνων σύμβουλος και κάνα 2 ακόμα, αντιπρόεδρος κτλ. Που τρέχουν την εταιρεία, και τα υπόλοιπα είναι μη εκτελεστικά μέλη, τα οποία έχουν θέση στο Διοικητικό Συμβούλιο, παίρνουν τις αποφάσεις, αλλά δεν έχουν διαφορετική σχέση, εταιρική σχέση με την εταιρεία. Επίσης υπάρχουν και τα ανεξάρτητα μέλη. Εδώ έρχεται η εταιρική διακυβέρνηση πιο πολύ, στα ανεξάρτητα μέλη. Είναι ένα πολύ σημαντικό θεσμό στα ανεξάρτητα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, που πρέπει τα μέλη αυτά να είναι τουλάχιστον το 1/3 του Διοικητικού Συμβουλίου
και δεν πρέπει να έχουν καμία εξάρτηση ούτε συγγενική, ούτε επαγγελματική με τους μεγαλομετόχους της εταιρείας. Γι' αυτό λέγονται και ανεξάρτητα μέλη. Τώρα θα μου πεις αυτό, άντε να το ελέγξεις, έτσι, κατά πόσο είναι ανεξάρτητος ο άλλος ή κατά πόσο είναι κολλητός του φίλος. Εντάξει. Και εκεί υπάρχουν κάποιοι κανόνες, κάποια στιγμή θα τους πούμε, που έχουν μπει στον νόμο, που το δυσκολεύουν το πράγμα. Δεν μπορείς να, ξέρετε, όταν έχεις ένα σπίτι που θες να το προφυλάξεις από τους κλέφτες, δεν μπορείς να το προφυλάξεις ποτέ 100%. Πάντα υπάρχει μια χίλιος πτέρνα που μπορεί ο κλέφτης, ας πούμε. Αλλά το κάνεις για όταν βάζεις κλειδαριές, βάζεις λουκέτα, βάζεις συναγερμούς, το ένα, το άλλο, το κάνεις όλο και πιο δύσκολο. Έτσι, αυτό κάνεις. Δεν κάνεις, δηλαδή, άμα θέλει ο κλέφτης να μπει, θα μπει. Αλλά του το κάνεις όλο και πιο δύσκολο. Αυτό λοιπόν γίνεται και στους κανόνες εταιρικής διακυβέρνησης. Αν ο άλλος θέλει να κάνει την παγαποντιά, θα την κάνει. Αλλά έρχεται η εταιρεία διακυβέρνηση και του το κάνει όλο και πιο δύσκολο. Τα ανεξάρτητα μέλη, ας πούμε. Ο τελευταίος νόμος που πέρασε στην Ελλάδα έχει και πολλές δικές μας, γιατί ξέρετε ότι ο ΣΕΔ συμμετέχει στην Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς και συμμετέχουμε και στη διαμόρφωση των νόμων που προτείνονται προς τη Βουλή για την κεφαλαίου αγορά γενικά, για το χρηματιστήριο. Ας πούμε, μια κανόνας που πέρασε, τα ανεξάρτητα μέλη υποχρεούνται πλέον να υποβάλουν έκθεση στη Γενική Συνέλευση της εταιρείας. Τα ανεξάρτητα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Αυτό τι τους κάνει? Τους κάνει να είναι ενεργά τα ανεξάρτητα μέλη, γιατί παλιά βάζανε κάποια ανεξάρτητα μέλη οι εταιρείες, τα οποία ήταν, να σας το πω περιγραφικά, γλάστρες. Δεν κάνανε τίποτα. Ψηφίζανε ό,τι τους έλεγε ο πρόεδρος, πέρανε ένα μισθό και εντάξει, και έξω από την πόρτα. Λοιπόν, αυτό προσπαθεί η εταιρική διακυβέρνηση να το κάνει όλο και πιο δύσκολο. Διότι συνήθως παίρνουν καθηγητές ανεξάρτητα μέλη, καθηγητές πανεπιστημίων κτλ. Όταν τον υποχρεώνεις να έρθει στη Γενική Συνέλευση, να κάνει εκθέσεις στους μετόχους κτλ., του το κάνεις όλο και πιο δύσκολο. Έτσι, δεν μπορεί πρέπει να έχει σχέση με την εταιρεία, πρέπει να ξέρει τι γίνεται, πρέπει να. Έτσι, γι' αυτό. Είναι λοιπόν τα ανεξάρτητα μέλη, είναι οι διάφορες επιτροπές που υπάρχουν της εταιρικής διακυβέρνησης, όπως είναι η Επιτροπή Ελέγχου, η Επιτροπή, το Risk Management. Αυτά όλα που σας λέω θα τα δούμε αργότερα, είναι και επαγγέλματα τα οποία κάποια στιγμή μπορεί να τα δείτε τελειώνοντας τις σπουδές σας. Έτσι θα τα δούμε και γι' αυτό λέγεται πρόγραμμα επαγγελματικής παιδείας και κατάρτισης. Όταν θα έρθουμε στο κατάρτισης, θα δείτε και τα επαγγέλματα που υπάρχουν και μπορείτε να ασχοληθείτε, και είναι και επαγγέλματα του μέλλοντος, διότι οι νόμοι όλο και περισσότερο που αυστηροποιούνται υποχρεώνουν τις εταιρείες να έχουν όλο και μεγαλύτερα τμήματα, όπως τμήμα εσωτερικού ελέγχου, τμήμα εταιρικής διακυβέρνησης, τμήμα εταιρικής κοινωνικής, θα δούμε παρακάτω την εταιρική κοινωνική ευθύνη κτλ. Αυτό λοιπόν περιγραφικά είναι η εταιρική διακυβέρνηση. Σας είπα μερικά πράγματα, αλλά θα κάνουμε ένα ειδικό σεμινάριο αργότερα μόνο για εταιρική διακυβέρνηση και μάλλον θα το διδάξει ο Γενικός Γραμματέας μας, ο Ανδρέας ο Κουτούπης, ο οποίος είναι μεγάλος ειδικός της εταιρικής διακυβέρνησης, πιο ειδικός από μένα, και εγώ είμαι, αλλά ο Ανδρέας είναι και καθηγητής, είναι και πιο, τέλος πάντων, πιο θεωρητικός, έχει γράψει άρθρα, έχει γράψει και βιβλία κλπ. Για την εταιρική διακυβέρνηση. Λοιπόν, αυτά για την εταιρική διακυβέρνηση. Δεν ξέρω αν υπάρχουν τίποτα απορίες. Έχουμε τίποτα απορίες? Όχι, ευχαριστούμε πολύ. Ωραία, πάμε παρακάτω, και αν έχετε και μετά παρακάτω, αν θυμηθείτε κάτι και δεν έχετε καταλάβει, Λοιπόν, έχουμε τη βιωσιμότητα, το ESG και την εταιρική κοινωνική ευθύνη. Λοιπόν, το ESG είναι ένας θεσμός που έχει γίνει τα τελευταία χρόνια. Είναι και ένας αμφιλεγόμενος θεσμός, γιατί δεν ξέρουμε κατά πόσο θα διατηρηθεί αυτό. Τέλος πάντων, το ESG είναι τα αρχικά των λέξεων environmental, social και governance. Environmental σημαίνει περιβάλλον, social σημαίνει εταιρική κοινωνική ευθύνη, αυτό το από κάτω, και government εταιρική διακυβέρνηση. Δηλαδή, κατά πόσον η εταιρεία έχει και στα τρία αυτά κομμάτια παίρνει καλό βαθμό στην προστασία του περιβάλλοντος, στην εταιρική κοινωνική ευθύνη και στην εταιρική διακυβέρνηση. Σας είπα τι είναι η εταιρική διακυβέρνηση.
Προστασία του περιβάλλοντος. Ξέρετε περίπου τι είναι η προστασία του περιβάλλοντος, ειδικά για τις εταιρείες οι οποίες ρυπαίνουν το περιβάλλον από τη φύση τους. Υπάρχουν εταιρείες που επίσης από τη φύση τους ρυπαίνουν το περιβάλλον, όπως ας πούμε ο Τιτάνας. Ο Τιτάνας που φτιάχνει τσιμεντοποιία, το τσιμέντο από τη φύση του, δεν το κάνει η εταιρεία. Από τη φύση του είναι ένα υλικό το οποίο ρυπαίνει το περιβάλλον. Ο Τιτάνας λοιπόν, επειδή είναι μία από τις καλύτερες εταιρείες που έχουμε και στη χώρα και είναι και παγκόσμια εταιρεία, υποχρεούνται και έχουν φίλτρα ειδικά τα οποία στοιχίζουν εκατομμύρια ακριβώς για να μην ρυπαίνει το περιβάλλον ή να το ρυπαίνει ελάχιστα ή τέλος πάντων ναι, γίνονται έλεγχοι πάνω σε αυτά. Οι εταιρείες πετρελοειδών επίσης και αυτές είναι εταιρείες που ρυπαίνουν το περιβάλλον. Οι περισσότερες εταιρείες ρυπαίνουν το περιβάλλον, έτσι, δηλαδή και υποχρεούνται οι εταιρείες να έχουν κανόνες, να έχουν φίλτρα, να έχουν διάφορες δράσεις για να μην ρυπαίνουν το περιβάλλον. Τώρα θα μου πεις, από τη μία οι εταιρείες κάνουν αυτό και από την άλλη κάνουμε πόλεμο, ας πούμε, και εντάξει, θα κάνουμε. Έτσι είναι φτιαγμένη αυτή η ανθρωπότητα, έτσι είναι φτιαγμένη, τι να κάνουμε. Στο τέλος θα ρίξουν και πυρηνικά και θα τελειώνει το περιβάλλον, μια και καλή, αλλά λέμε τώρα. Τέλος πάντων, εμείς σαν χρηματιστήριο και σαν κανόνες εταιριών είμαστε υποχρεωμένοι να ασχολούμαστε και με την προστασία του περιβάλλοντος. Μερικοί κοροϊδεύουν, παιδιά, μερικοί κοροϊδεύουν τα καπάκια στην Coca-Cola, στα πλαστικά, τα κουτάκια που αφενός μεν τα μαζεύουν για την ανακύκλωση και αφετέρου το καπάκι πλέον, το πλαστικό μπουκάλι δεν βγαίνει, έτσι, δεν μπορείς να το ξεκολλήσεις, μένει απάνω. Ξέρετε ότι σε πολλά ψάρια στη θάλασσα τα βρίσκουν πεθαμένα γιατί έχουν καταπιεί ένα καπάκι που έχει πετάξει κάποιος στη θάλασσα. Μιλάμε ότι αυτό το καπάκι κάνει πολύ μεγάλη ζημιά. Δεν είναι τυχαίο που το κάνανε έτσι για να πετάγεται μαζί με το μπουκάλι. Τέλος πάντων, η εταιρική κοινωνική ευθύνη λοιπόν είναι ένας πολύ σημαντικός θεσμός. Είναι όταν οι εταιρείες αφιερώνουν ένα μέρος από τα κέρδη τους ή από τα αποθεματικά τους για το κοινωνικό σύνολο. Γι' αυτό λέγεται και εταιρική κοινωνική ευθύνη. Προσέξτε, δεν είναι φιλανθρωπία. Η εταιρική κοινωνική ευθύνη δεν είναι φιλανθρωπία. Είναι δράσεις εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Δηλαδή, μπορεί να είναι δεντροφύτευση. Έτσι, θέλει χρήματα για να γίνει μια δεντροφύτευση. Μπορεί να είναι ένα μεγάλο πρόγραμμα αιμοδοσίας. Να το κάνει η εταιρεία. Και αυτό θέλει χρήματα για να γίνει. Ή μπορεί να είναι υποτροφίες που δίνει μια εταιρεία σε αριστούχους φοιτητές. Το κάνει η Eurobank. Όχι η Eurobank, νομίζω ο ΟΤΕ το κάνει. Κάποιες εταιρείες το κάνουν. Κάποιοι φοιτητές οι οποίοι είναι με κάποια κριτήρια τους δίνουν κάποια υποτροφία, νομίζω είναι 15.000 ευρώ, δεν ξέρω τι είναι, για να σπουδάσουν στο εξωτερικό, για να σπουδάσουν κάτι που δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Τέλος πάντων, τους δίνουν μια υποτροφία για να ολοκληρώσουν τις σπουδές τους. Αυτά όλα λέγονται εταιρική κοινωνική ευθύνη. Έτσι. Είναι και άλλα που μπορεί η εταιρική κοινωνική ευθύνη να περιλαμβάνει και προστασία του τοπικού περιβάλλοντος, δηλαδή στην πόλη που υπάρχει, που είναι η εταιρεία και δραστηριοποιείται, κάνει διάφορες δράσεις μαζί με το Δήμο, ας πούμε, και τα λοιπά, καθαριότητες, το ένα το άλλο, τέτοια πράγματα. Είναι πολλές οι δράσεις εταιρικής κοινωνικής ευθύνης που μπορεί να κάνει μια εταιρεία. Αν θέλετε, μπορείτε να το βάλετε στο Google να δείτε τι γίνεται. Θα κάνουμε και για την εταιρική κοινωνική ευθύνη ξεχωριστό. Θα κάνουμε για τον εσωτερικό έλεγχο ξεχωριστό, για την εταιρική διακυβέρνηση και για την εταιρική κοινωνική ευθύνη ξεχωριστό σεμινάριο. Πάμε παρακάτω. Εσωτερικός έλεγχος και αρκωτός ελεγκτής, εξωτερικός ελεγκτής. Για τον εσωτερικό έλεγχο σας είπα. Οι εταιρείες υποχρεούνται να έχουν τμήμα εσωτερικού ελέγχου. Είναι κάτι σαν, όπως η αστυνομία θα έχετε ακούσει που έχει το τμήμα εσωτερικών υποθέσεων, έτσι, που είναι ένα τμήμα μέσα στην αστυνομία που ελέγχει τους ίδιους τους αστυνομικούς. Έτσι και οι εταιρείες είναι υποχρεωμένες να έχουν ένα τμήμα εσωτερικού ελέγχου το οποίο ελέγχει την ίδια την εταιρεία από μέσα. Δηλαδή τι ελέγχει? Να είναι καταρχήν το κυριότερο απ' όλα. Η εταιρεία να ενημερώνει σωστά και έγκυρα τους μετόχους και τους δυνητικούς μετόχους, τους επενδυτές που σκοπεύουν να επενδύσουν την εταιρεία. Πρέπει να ενημερώνει έγκαιρα και έγκυρα.
Έτσι. Αυτό κάνει ο εσωτερικός έλεγχος. Να λέμε αλήθεια στον κόσμο. Να λένε οι εταιρείες αλήθεια στον κόσμο. Να μην λένε ψέματα, να μην παραποιούν τα στοιχεία. Να μην έχει εταιρεία, όπως έγινε πριν από μερικά χρόνια, πριν από λίγα χρόνια, το σκάνδαλο αυτό με την φωλή και η εταιρεία παρουσίαζε ότι είχε, ας πούμε, λεφτά στο ταμείο και ήταν ζημιογόνα τελικά. Βγήκε, τέλος πάντων, έλεγε ψέματα. Αυτά είναι και ποινικό αδίκημα. Και υπάρχει και ο εξωτερικός ελεγκτής, αυτός είναι ο εσωτερικός έλεγχος ένας. Υπάρχει και ο εξωτερικός έλεγχος ή ο ορκωτός. Θα έχετε ακούσει για τους ορκωτούς ελεγκτές. Κάθε χρόνο όταν βγάζει η εταιρεία τον ισολογισμό, τον ελέγχει ο ορκωτός ελεγκτής, η εταιρεία ορκωτών ελεγκτών, οι οποίοι βλέπουν τον ισολογισμό κατά πόσο είναι σωστά τα ποσά κτλ. Να ξέρετε ότι δεν πρέπει στον ισολογισμό μιας εταιρείας από κάτω να υπάρχουν σημειώσεις του ορκωτού. Αυτό, ειδικά στο εξωτερικό, είναι πολύ κακό αυτό για μια εταιρεία. Γιατί ο ορκωτός όταν θα βάλει σημείωση από κάτω δεν τη βάζει για καλό. Θα τη βάλει ότι η εταιρεία κάτι κρύβει από πάνω. Κάτι δεν λέει σωστά στον ισολογισμό της. Έτσι. Λοιπόν, αυτός είναι ο εσωτερικός και ο εξωτερικός έλεγχος. Επίσης οι εταιρείες έχουν τμήμα Investor Relations, επενδυτικών σχέσεων. Το τμήμα επενδυτικών σχέσεων είναι αυτό το τμήμα το οποίο ενημερώνει τους μετόχους, το επενδυτικό κοινό αφενός για οτιδήποτε έχει να κάνει με την εταιρεία, μελείται για τις εταιρικές ανακοινώσεις και κάνει και τις διαπραγματεύσεις για τα πακέτα. Θα ακούσετε συχνά τα πακέτα που στο χρηματιστήριο, όταν ένας θεσμικός επενδυτής μεγάλος θέλει να αγοράσει ένα μεγάλο πακέτο από μια εταιρεία, 500.000, 1 εκατομμύριο μετοχές, αυτό δεν μπορεί να περάσει από το ταμπλό του χρηματιστηρίου, γιατί όπως καταλαβαίνετε θα απογειώσει τη μετοχή. Άμα περάσουν κατευθείαν αγορά 1 εκατομμύριο μετοχές, ας πούμε, του ΟΤΕ, θα απογειωθεί η μετοχή. Περνάει σαν πακέτο. Και αυτό το πακέτο γίνεται με συμφωνία, γίνεται μια διαπραγμάτευση μεταξύ το τμήμα Investor Relations και του θεσμικού, και συνήθως τα πακέτα δίνονται με discount, δηλαδή με κάποια έκπτωση. Αν έχεις 5 ευρώ η μετοχή στο ταμπλό, θα πάρω 500.000 μετοχές, θα μου τη δώσεις 4,70, ξέρω εγώ, αφού έχεις το ταμπλό. Λέμε τώρα, ανάλογα με τη διαπραγμάτευση που θα γίνει. Αυτές είναι από το τμήμα επενδυτικών σχέσεων, είναι και στα επαγγέλματα που σας λέγαμε. Έτσι. Ακούει ο Νίκος Οικονομόπουλος. Είναι εδώ ο Νίκο. Νίκο, είσαι εδώ? Έλα. Λοιπόν, εδώ τώρα δική σου. Ναι, ωραία. Έλα, Βετάκη. Ωραία. Λοιπόν, πού είμαστε? Από εδώ και πέρα θα μιλήσουμε περισσότερο χρηματιστηριακά. Πιστοποιημένοι αναλυτές, κατηγορίες πιστοποίησης, θεμελιώδης ανάλυση και τεχνική ανάλυση. Λοιπόν, από εδώ θα μιλήσουμε περισσότερο χρηματιστηριακά. Από ο Νίκος είναι πιο έτσι. Παιδιά, να σας πω την αλήθεια, αυτά που ο Μπάμπης είναι να τα ξέρετε, αλλά μην τα πιστεύετε και όλα. Όχι τον Μπάμπη, τον πρόεδρο, ότι τηρούνται. Έτσι, Μπάμπη. Τα περισσότερα είναι για τύπους. Προσπαθούμε να τηρούνται. Να τηρούνται στο περισσότερο. Αυτό είναι. Από εκεί πέρα, πρέπει να τα ξέρουμε. Ναι, πρέπει να τα ξέρουμε. Πάντως οι εταιρείες, οι πιο καλές εταιρείες, οι οποίες αντέχουν στις κρίσεις, έχουν κάνει, ξέρω εγώ, πώς το λένε, διεθνοποιούνται, βάζουν σοβαρούς επενδυτές κτλ. Είναι αυτές που έχουν και καλύτερο επίπεδο. Ο Μυτιληναίος διεθνοποιήθηκε και ρεζιλεύτηκε δεύτερη φορά σήμερα. Συμβαίνουν και αυτά. Δεν είχε κάνει σωστό risk management. Δεν είχαν κάνει σωστό. Όχι, δεν είναι αυτό. Να σου πω, πώς πάνε οι ελληνικές ομάδες στο ποδόσφαιρο και πάνε στην Ευρώπη. Ήθελε ο Μυτιληναίος να πάει στη Μεγάλη Βρετανία. Εκεί δεν συγχωρούνται τα λάθη. Εδώ αν έλεγε ότι καθυστερώ 9 ημέρες να ανακοινώσω τα αποτελέσματα, δεν θα τρέχει τίποτα. Σημασία. Εκεί πέσανε με τα μούτρα και τον πήγανε μέχρι -8, -9. Ή πριν κάνα τρίμηνο, ας πούμε, πάλι τα ίδια. Έκανε λάθος guidance, το σκίσανε και εκεί πέρα. Και ξαφνικά εμφανίστηκαν short θέσεις. Short θέσεις, παιδιά, σημαίνει ότι δεν βλέπουν την εταιρεία να είναι καλή, δεν βλέπουν να είναι αξιόπιστη και βγαίνουν διάφοροι και την κάνουν ανάποδα. Δηλαδή την πουλάνε αντί να την αγοράζουν και κερδίζουν τη διαφορά τιμής από όταν ήταν στο ταμπλό 35
την ξαναγοράζουν 30 και κερδίζουν 5 ολόκληρα ευρώ μέσα σε 2-3 μέρες. Εκεί δεν συγχωρούνται τα λάθη. Εδώ είμαστε και λίγο περιφερειακή αγορά, πιο απλή, πιο εύκολη, όπως όλα στην Ελλάδα είναι έτσι και έτσι, όλα. Όταν πας όμως και ανέβεις κατηγορία, πέφτει ξύλο. Εδώ λοιπόν τώρα πιστοποιημένοι αναλυτές, ο καθένας τώρα που εσείς θα τα βλέπετε, παιδιά, τα TikTok και τα διάφορα, ο καθένας βγαίνει, λέει το μακρύ, το κοντό του. Κανονικά έπρεπε να λένε μόνο αυτοί που είναι πιστοποιημένοι. Να κάνουν αναλύσεις και να τις ακούμε και να τις συζητάμε. Να προσθέσω κάτι σε αυτό. Βέβαια. Ευχαριστούμε κιόλας για αυτό που μου τα λέτε. Να σας πω ότι στην Κίνα, παρόλο που τη λέμε έτσι που είναι περιορισμένη, έχουν ανακοίνωσε ο Xi Jinping ότι για θέματα που αφορούν σε οικονομικά, σε επενδύσεις, οτιδήποτε έχει να κάνει και όλους αυτούς τους influencers που βγαίνουν χωρίς να έχουν σπουδάσει, λέει ότι θα πρέπει να βγαίνουν μόνο αυτοί που είναι πιστοποιημένοι, ότι έχουν τις σπουδές. Δηλαδή ότι οποιοδήποτε άλλος θα έχει ποινικές ρήτρες, γιατί έτσι μπερδεύεται ο κόσμος, δίνουν λάθος εντυπώσεις. Ποιος μιλάει τώρα? Ναι. Ποιος Εγώ. Μιλάει τώρα? Όχι, για τον Κινέζο λέω, έχεις ιδιότητα, σε βλέπω. Ναι. Αυτός μιλάει που έχει το πρόβλημα. Το TikTok σε ποιον ανήκει? Στην Κίνα δεν ανήκει? Το ξέρω, αλλά το ανακοίνωσε γιατί το διάβαζα στο ίντερνετ και έλεγε αυτό το πράγμα. Και λοιπόν, δεν ξέρω, αλλά λέω. Το συζητάω. Αυτά είναι το συζητάμε. Η Κίνα δεν έχει ούτε εταιρική διακυβέρνηση, ούτε ελέγχονται. Το ξέρουμε, γι' αυτό το λέω. Γι' αυτό το λέω, να ρωτιέμαι. Αυτό που λες τώρα είναι καλαμπούρι. Είναι σαν να βγει ένας δολοφόνος που έχει σκοτώσει 10 και να πει απαγορεύονται οι δολοφονίες. Κατάλαβες τι σου λέω? Εντάξει, το καταλαβαίνω, απλά το συζητάω. Ναι, μα γι' αυτό το λέω πώς το κάνουν κατά εκεί και λέω μετά πώς συζητιέται. Δηλαδή, γι' αυτό ήθελα να το σχολιάσω κατά πόσο. Αυτό είναι αστείο, δηλαδή. Ας σου είπα τη μεταφορά. Σαν να βγαίνει ο δολοφόνος και να λέει απαγορεύονται οι δολοφονίες και να συνεχίσει να δολοφονεί. Δηλαδή τώρα όλα. Η φωλή που είπε και ο Μπάρους πριν, που κατέρευσε, ξέρετε γιατί κατέρευσε? Γιατί είχε ανοίξει και καλά παραρτήματα στην Κίνα που δεν έχει τίποτα, είναι ανέλεκτα όλα, ανεξέλεκτα όλα. Και ότι εκεί έκανε κάτι πωλήσεις τρομακτικές και βγήκε ένας Έλληνας εκεί ελληνικής καταγωγής, έψαξε να τα βρει και ήταν μούφα όλα. Δεν υπήρχε τίποτα στην Κίνα. Και στην Κίνα υπάρχει χειρότερο πράγμα. Υπάρχει μια περιοχή που λέγεται Σέντζεν, η οποία δεν θα το πιστέψετε, έχει 100 εκατομμύρια κατοίκους, δηλαδή μιλάμε για κολοσσό, 10 φορές στην Ελλάδα. Και εκεί έχουν μαζευτεί όλες οι εταιρείες του κόσμου και το R&D ξέρουμε τι είναι, έτσι, έρευνα και αγορά. Μπράβο, και development. Ναι. Και ανάπτυξη και έρευνα και ανάπτυξη για να πάρουν καινούργια προϊόντα. Στην Ευρώπη, ας πούμε, δεν μπορείς να πάρεις σκυλιά ή γάτες ή ό,τι ζώο υπάρχει και να το βάλεις κάτω, να το σκοτώσεις, να του δώσεις φάρμακα, να του βγάλεις τα μάτια, να του τεμαχίσεις. Πας φυλακή εδώ, δεν έχει τέτοια κόλπα. Εκεί στη Σεντζέν επιτρέπονται όλα. Και βλέπεις, ας πούμε, πάνε να βγάλουν ένα φαρμακευτικό προϊόν και έχει χιλιάδες, ας πούμε, χρησιμοποιούν χιλιάδες ζώα. Δηλαδή μιλάμε για μια περιοχή 1.300.000, δεν ξέρω πόσο εκατομμύρια έχει φτάσει, η οποία δεν έχει κανένα κανόνα και κανένα κανονισμό για τίποτα. Και όταν λέμε για τίποτα. Και γι' αυτό και ξεκινάνε και από εκεί μεγάλα προβλήματα της ανθρωπότητας, όπως που είχαμε και πρόσφατα κορονοϊούς κτλ. Από εκεί ξεκινάνε. Αν όλα είναι ανεξέλεκτα, κάποια στιγμή θα ξεφεύγει αυτά και θα φεύγει από την περιοχή τους και θα έρχεται και προς τα μας. Γι' αυτό σου λέω, δηλαδή αυτά τώρα που λέει αυτός, είναι για να χαϊδέψει τα αυτιά, ας πούμε, των Κινέζων, να τους πει να εμείς είμαστε σοβαροί, έχουμε το TikTok μεν. Τέλος πάντων, είναι πιστοποιημένοι στην Ευρώπη και στην Αμερική και σε πολλές χώρες που δεν είναι Ευρώπη, Αμερική, αλλά ακολουθούν κάποιους κανόνες, είναι αυτοί που θα έπρεπε κανονικά. Γιατί δεν μιλάνε μόνο αυτοί και είμαστε ελεύθεροι? Γιατί και εδώ γίνεται αυτό και είναι θεμιτό. Γιατί υπάρχουν κανόνες, ανοίγει μια ομάδα στο Facebook, ας πούμε, όπως έχω και εγώ. Και λένε αυτοί που δεν ξέρουν, θέλουν να μάθουν 5 πράγματα. Αυτά τα 5 πράγματα, δυστυχώς, επειδή η χρηματιστηριακή, ας πούμε, γνώση στην Ελλάδα είναι πολύ περιορισμένη, υπάρχουν και 5-6 άνθρωποι που και μπορεί να μην είναι πιστοποιημένοι ή να ήταν πιστοποιημένοι στο παρελθόν και μπορούν να τους πούνε 5 κουβέντες.
ή το Redmi, ξέρω εγώ, το Reddit, ξέρω εγώ, στο εξωτερικό κλπ. Αυτή είναι η δύναμη των μικρών. Δηλαδή η συζήτηση μη πιστοποιημένων μετόχων σε μια εταιρεία είναι καλή να γίνεται, γιατί είναι δύναμη. Και μετά όλοι αυτοί μπορούν να συνασπιστούν και να πάνε και σε μια γενική συνέλευση, έτσι, και να κάνουν και ερωτήσεις σοβαρές και να ρωτήσουν και το μικρό και το μεγάλο μέτοχο και να προχωρήσει το πράγμα. Δεν είναι κακό. Κατηγορίες πιστοποίησης είναι πάρα πολλές. Από την απλή πιστοποίηση να κάνεις μια μικρή ανάλυση, από το να προχωρήσεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, σε αμοιβαία κεφάλαια, τις οποίες τις παίρνεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, με σοβαρές εξετάσεις στην Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς, και είναι και υποχρεωμένες οι χρηματιστηριακές να έχουν μια σειρά πιστοποιημένων, γιατί αλλιώς δεν μπορούν να κάνουν διαχείριση χαρτοφυλακίων κλπ. Και περιορίζονται, ας πούμε, μόνο σε λήψη και διαβίβαση εντολών. Δηλαδή να τους παίρνεις τηλέφωνο ή να παίρνεις μέσω του κομπιούτερ να κάνεις, ή του τηλεφώνου να κάνεις πράξεις. Λοιπόν, εδώ τώρα, για να συντομεύσουμε, θεμελιώδης ανάλυση είναι φυσικά τι έχει η εταιρεία μέσα θεμελιωδώς. Δηλαδή, τι παράγει, τι προϊόντα έχει, τι κέρδη έβγαλε το χρόνο, τι κέρδη έβγαλε το τρίμηνο. Αυτά όλα συνιστούν τη θεμελιώδη ανάλυση. Τη θεμελιώδη ανάλυση μπορεί να την κάνει ο καθένας. Όποιος ξέρει 5 πράγματα λογιστικά ή και απλά οικονομικά, με απλό τρόπο μπορεί να δει μερικά πράγματα. Να εμβαθύνει κάποιος είναι πιο δύσκολο. Εκεί λοιπόν ζητάμε και εμείς τη βοήθεια και στο διαδίκτυο ανθρώπων που είναι λίγο πιο, ας πούμε, ψαγμένοι από εμάς και μπορούν να διαβάσουν και μέσα από τους αριθμούς και αυτά που ανακοινώνει η εταιρεία που υπάρχουν και τα προβλήματα. Οι δε εσωτερικοί ελεκτές και οι εξωτερικοί και όλα αυτά, μην νομίζετε ότι θα γράψουν και τίποτα. Συνήθως τα κουβουλώνουν ή τα ωρεοποιούν. Οπότε είναι ανάγκη να υπάρχει ένας δημόσιος διάλογος για εταιρείες, εκεί που θα πάμε να βάλουμε τα λεφτά μας δηλαδή. Πριν τα βάλουμε, δεν θα δούμε μόνο τον ισολογισμό, δεν θα δούμε μόνο τα νούμερα των εταιρεών, θα το ψάξουμε και στο διαδίκτυο, θα ψάξουμε αν είναι αμερικάνικες αγορές σε αμερικάνικα φόρουμ, αν είναι ελληνικές σε ελληνικά. Η δε τεχνική ανάλυση είναι, και εγώ τεχνικός αναλυτής ξεκίνησα, εγώ την ακολουθώ πάρα πολύ, αφού πρώτα διαβάσω τη θεμελιώδη όμως σε μια εταιρεία, να μην είναι μούφα η εταιρεία, να έχει περιεχόμενο, έτσι, να έχει ουσία. Πρώτα λοιπόν κοιτάμε τη θεμελιώδη, να διαλέγουμε την εταιρεία και μετά παίρνουμε την τεχνική ανάλυση για να δούμε πότε θα αγοράσουμε. Τώρα δεν μπορώ να το βάλω γιατί είναι αυτό που διαβάζουμε. Θα κάνω share το δικό μου το κομπιούτερ. Η τεχνική ανάλυση είναι, ας πούμε, μια εταιρεία, είναι όλη της η εικόνα από τότε που ξεκίνησε μέχρι σήμερα. Μπορεί να την έχεις, δηλαδή να τη δεις. Αυτή η εικόνα σου δίνει κάτι. Σου δίνει δηλαδή ένα μέγεθος, το πώς κινείται η μετοχή, το ιστορικό της. Και όπως πολύ καλά ξέρουμε, από το ιστορικό συνήθως των ανθρώπων, των εταιριών, των κρατών, βγαίνει και το μέλλον. Όχι όμως σαν να είσαι πειθία, από τη συμπεριφορά, από το behavior και από τις, πώς να το πω, από τα patterns, έτσι, από επαναλαμβανόμενες συμπεριφορές σε μια μετοχή, που απεικονίζονται στο διάγραμμα, μπορείς να δεις πάρα πολλά πράγματα που θα γίνουν μετά. Αυτό τι σημαίνει? Ότι υπάρχουν και πολλοί, ας πούμε, ξέρω εγώ, έχουν βγει και πάρα πολλοί κανόνες, διαγράμματα, φόρμουλες με τα χρόνια, οι οποίες συντομεύουν αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Δεν χρειάζεται εμείς να ανακαλύψουμε κάτι. Θέλουμε να δούμε, ξέρω εγώ, σε 14 ημέρες τι μπορεί να κάνει η μετοχή. Σύμφωνα πάντα με το παρελθόν της. Γιατί αυτά τα διαγράμματα που βλέπετε παντού θα τα έχετε δει, δεν υπάρχει περίπτωση. Στο πετρέλαιο που δείχνει ότι ανέβηκε, σε μια μετοχή πώς ανέβηκε, πώς έπεσε. Όλα αυτά τα κουτάκια και τα πράγματα και οι γραμμές δεν είναι τίποτα άλλο παρά αγοραπολισίες ανθρώπων. Δηλαδή είναι μαζεμένα όλα μαζί για αγοραπολισίες των ανθρώπων. Δεν μπορεί να προεξοφλήσει το μέλλον η τεχνική ανάλυση, αλλά μπορεί κάλλιστα, σύμφωνα με τη συμπεριφορά που είχε μια μετοχή στο παρελθόν, να δει τι μπορεί να γίνει μετέπειτα. Πάντα όμως με διάφορες φόρμουλες, με τεχνικές και πράγματα που μπορείς να ανακαλύψεις και μόνος σου. Με δύο λόγια, η θεμελιώδης σου λέει σε ποια μετοχή θα πας και η τεχνική ανάλυση πότε θα την αγοράσεις και πότε θα την πουλήσεις. Συνοπτικά. Για πάμε στο επόμενο, Μπάμπη. Δεν έχει επόμενο, Νίκο. Εδώ είμαστε. Εδώ μιλάμε γενικά χρηματιστηριακά τώρα. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, να πάμε και παρακάτω. Για να πούμε και... Μετά θα δείξουμε τις... Ωραία.
να πούμε και τις δύο πράγματα. διάφορες ιστοσελίδες για περαιτέρω πληροφόρηση. Ναι. Αν θέλουν να τις σημειώσουν τα παιδιά, αλλά μιλάμε γενικά χρηματιστηριακά τώρα. Και ό,τι απορίες έχουν από τα όσα έχουμε πει μέχρι τώρα κτλ. Αν υπάρχει κάποια απορία συγκριτικά, παιδιά, με αυτά, να μου πείτε, έτσι. Όπως έχετε δει αυτές τις μέρες, ζούμε ένα δράμα στα χρηματιστήρια, έτσι. Μια πτώση ανελαίτη. Από εκεί που είχαν ανέβει όλα, είχαν φουσκώσει, θα γινόταν μια διόρθωση, αλλά λόγω του πολέμου και λόγω πληθωρισμού, το πετρέλαιο ακριβένει, μαζί με το πετρέλαιο ακριβένουν και τα άλλα προϊόντα, μαζί με τα προϊόντα ανεβαίνουν και οι μεταφορές, οι οποίες επηρεάζουν τα πάντα. Και σιγά σιγά βλέπουμε, ας πούμε, τις εταιρείες που τις απαρτίζουν να συσσωρεύουν αβεβαιότητα. Η λεγόμενη αταξία, ας πούμε, ενώ ήταν στην αρχή μικρή, και οι μικρές αταξίες διορθώνουν γρήγορα και ξανανεβαίνουν οι μετοχές ή σταθεροποιούνται, εδώ η αταξία έχει φτάσει να είναι μόνιμη και αβέβαιη. Οπότε εδώ είναι ένα μεγάλο μάθημα για όσους θέλουν να δούνε το μέλλον, γιατί φυσικά δεν πιστεύω κάποιος από εσάς να έχει χαρτοφυλάκιο, να δει πώς κινούνται οι εταιρείες και τι πρέπει να κάνουμε εμείς σε περίοδους αταξίας. Να σας πω εγώ προσωπικά τι κάνω. Όταν είδαμε, ας πούμε, την κρίση στην Ουκρανία, έτσι, πολύ κοντινή. Τι έγινε τότε? Αμέσως όλες οι μετοχές και γενικότερα οι χρηματιστηριακές αγορές, λέω, υποχώρησαν άτακτα. Δηλαδή έγινε χαμός. Εδώ τώρα, όταν πρωτοακούσαμε ότι ξεκινάει πόλεμος με το Ιράν, έτσι, ότι ο Τραμπ ξεκινάει πόλεμο με το Ιράν, ποια ήταν η πρώτη αντίδραση? Έπρεπε να πουλήσουμε. Μερικοί δεν πουλάνε όλο το χαρτοφυλάκιο. Όπως εγώ. Μπορεί να πουλήσουμε το μισό. Αυτό που λέμε, Σολομόντιος λύση. Δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει ποτέ. Είναι μια μέθοδος. Έχουμε κάτι, ας πούμε, πουλάμε το μισό, τα μισά. Έχουμε 1000 μετοχές. Στην κρίση, πριν ακόμα ανοίξει το χρηματιστήριο, πουλάμε τα μισά. Και αφήνουμε, ας πούμε, πιστεύοντας ότι δεν θα πέσει το χρηματιστήριο ή ότι δεν θα μικρύνουν οι τιμές. Είμαστε δηλαδή ενδιάμεσα. Δεν πιστεύουμε ότι θα πέσει, ίσως και να μην. Πουλάμε τα μισά. Είναι μια λύση που τι σου κάνει? Πέστε ότι ανεβαίνει. Έκανες λάθος. Έχεις πουλήσει τα μισά. Θα εξυπηρετηθείς με τα υπόλοιπα μισά, αν πάρει άνοδο. Και τα υπόλοιπα θα τα χρησιμοποιήσεις να πάρεις μια άλλη θέση. Πέστε ότι πέφτει. Χάνει 10, 20, 30%. Τι κάνετε? Μπορείτε να αγοράσετε την ίδια μετοχή, την οποία είχατε επιλέξει γιατί τη θεωρούσατε τότε φθηνή, να την αγοράσετε με 20-30% κάτω. Αυτό τι σημαίνει? Ότι δεν χάνετε το 100% της πτώσης. Αν η πτώση είναι 30%, θα περιοριστεί η πτώση σας σε 12 με 15%. Μια φυσιολογική πτώση δηλαδή. Με την μέθοδο αυτή δηλαδή, που είναι δική μου και τη λέω και πάντα στα παιδιά σε όλα τις χρονιές που είμαστε, και πρόσφατα σε κάποια σεμινάρια που κάνουμε σε άλλα παιδιά, γενικότερα που κάνω, είναι μια πάρα πολύ καλή μέθοδος ενός retailer. Ενός δηλαδή ιδιώτη επενδυτή, που δεν έχει πάρει, ας πούμε, ή ETF, αυτά τα αμοιβαία κεφάλαια που διαπραγματεύονται στα χρηματιστήρια, ή δεν έχει πάρει αμοιβαίο κεφάλαιο να βάλει τα λεφτά του. Μπορείς δηλαδή να σώσεις μια κατάσταση, να μην φοβηθείς να πουλήσεις, γιατί ο επενδυτής μπορεί να αγοράσει άνετα. Αμέσως μόλις δει μια μετοχή ή δει κάποιο προϊόν, asset ή οτιδήποτε άλλο στη ζωή του, αμέσως τρέχει και το αγοράζει. Το πρόβλημα είναι ότι δεν μπορεί να πουλήσει όταν χάνει. Ψυχολογικά δηλαδή, με μια πείρα, σας το λέω τώρα, κοντά 40 χρόνων, δεν μπορείς να του βγάλεις τα χαρτιά με τίποτα, ούτε με εγχείρηση. Δηλαδή, και κάθεται μέχρι την καταστροφή του. Δηλαδή, οι τράπεζες, ας πούμε, στη μεγάλη κρίση, πριν κάποια, δεν ξέρω πόσα χρόνια έχουν περάσει, 10, από την ελληνική μεγάλη κρίση, όταν οι τράπεζες είχαν καταστραφεί από τα κόκκινα δάνεια, είχαν, 30 ευρώ η α. Έπεφτε, δεν ξεκόλλαγε στα χαρτιά τους με τίποτα. Τους έπαιρνες τηλέφωνο, τους έλεγες, φίλοι σου, που είσαστε μαζί, δώστε τα, θα καταστραφούμε. Και έφτασε να κάνει 5, 6, 7, 8, 10 λεπτά. Όλες οι τράπεζες, από τεράστια νούμερα που είχαν, έφτασαν να αξίζουν και να κοστίζουν λίγα λεπτά του ευρώ. Και πάρα πολλοί καταστράφηκαν. Το 98 με 99% των χαρτοφυλακίων μηδένισε, και μάλιστα όχι μόνο μηδένισε, είχε και κόκκινα, δηλαδή υπόλοιπα που έπρεπε να πληρώσει, γιατί είχαν αγοράσει με margin. Έτσι, είχαν βάλει δηλαδή τις μετοχές σε ενέχειρο και είχαν αγοράσει παραπάνω χαρτιά. Δεν πρόλαβαν και οι χρηματιστηριακές να τις κλείσουν όλες και είχαν μείνει δηλαδή να έχεις χάσει το χαρτοφυλάκιο των 100.000 και να χρωστάς και 10. Και γιατί όλο αυτό? Γιατί δεν πουλήσανε.
Σου λέει όχι θα γυρίσει, όχι θα γυρίσει. Όταν αρχίσει κάτι να πέφτει, όταν το μαχαίρι αρχίζει να πέφτει, σταματάει στον πάτο. Ποιος είναι ο πάτος, δεν το ξέρει κανένας. Και εφόσον λοιπόν δεν το ξέρει κανένας, ή πουλάς όλα, ή αν έχεις αμφιβολία, τα μισά. Όταν δεις όμως ότι η κρίση γενικεύεται, πουλάς και τα άλλα μισά. Γιατί ποια είναι η καλύτερη θέση σε ένα χρηματιστήριο που είναι αβέβαιο και κυριαρχεί η αταξία? Οι μετοχές? Όχι. Τα μετρητά. Μπορεί να σας φαίνεται παράξενο. Μπορεί κάποιος να έχει μετρητά, δηλαδή όλο το χρόνο, στο χαρτοφυλάκιό του, να μην έχει μετοχές καθόλου. Εφόσον βλέπει αυτόν τον καιρό ότι τίποτα δεν σταθεροποιείται, τίποτα δεν πάει καλά, γιατί να έχει μετοχές στο χαρτοφυλάκιό του? Οι μετοχές αγοράζονται και πουλούνται ελεύθερα και ανά πάσα στιγμή. Δηλαδή μπορείς να κάνεις μέσα σε μια μέρα 150 πράξεις. Σας το λέω αυτό για να καταλάβετε ότι πόσο απλό είναι. Αγοράζεις και πουλάς. Αγορά, πώληση. Αγορά, πώληση. Και πληρώνεις 1,5% περίπου της αξίας της πώλησης ή της αγοράς στο χρηματιστήριο ως φee, ας πούμε, για να εξυπηρετεί όλα αυτά τα πράγματα. Αυτό θέλω να σας δείξω ότι δεν είναι κάτι που πας και αγοράζεις ένα σπίτι και κάνεις μήνες να το κάνεις, φτιάχνεις χαρτιά, τρέχεις στους μεσίτες, πας στους συμβολογράφους. Εδώ αυτό είναι. Είναι μια αγορά που κάνεις ό,τι θες. Ειδικά ένας μικροεπενδυτής, retailer που λέμε σχηματικά, μπορεί να χρησιμοποιήσει τη δύναμή του και να κάνει και αγορές και πωλήσεις ό,τι ώρα θέλει. Ξεκινάει δηλαδή το πρωί το χρηματιστήριο και βλέπεις ότι ξεκινάει ο πόλεμος στο Ιράν. Πουλάς μετοχές όλες. Το μετανιώνεις. Σε μια εβδομάδα λες πάει καλύτερα. Τις ξαναγοράζεις. Σε τέτοιες περιόδους δηλαδή είναι όπλο το ότι είσαι μικρός και ότι μπορείς να αντιδράσεις άμεσα. Σε περιόδους που είναι κανονικές, μια long τοποθέτηση, μακροπρόθεσμη δηλαδή, πρέπει να έχεις μετοχές που έχουν μέσα τους κάτι. Να μην είναι δηλαδή μόνο το growth, να περιμένεις δηλαδή την ανάπτυξή τους, να πάει μια μετοχή δηλαδή σύμφωνα με την αξία της από τα 3 στα 5 στα 6, επειδή κάθε χρόνο έχει αυξητική πορεία οι πωλήσεις της και τα κέρδη της, πρέπει να διανέμει μέρισμα ή επιστροφή κεφαλαίου. Δηλαδή κάθε χρόνο πρέπει εσύ να βάζεις κάτι στην τσέπη. Δηλαδή πολλοί, ας πούμε, ξέρω εγώ, με τις ξένες μετοχές του growth, ας πούμε, ξέρω εγώ, η Meta, το Metastock, το Facebook, έχει γίνει Meta. Δεν δίνει μέρισμα καθόλου. Δίνει, ξέρω εγώ, 0,30%, 0,40%, κάτι τέτοιο. Όλοι βασίζονται στο growth. Σου λέει είναι κάνει $300, θα πάει 350, 500 θα πάει 550 κλπ. Αυτή δεν πάει να είναι μια εξαιρετική τοποθέτηση για έναν που θα την αγοράσει, θα επενδύσει πάνω, θα την πάρει 300, θα την πουλήσει 400. Αν μείνεις όμως μέσα, όπως πάρα πολλοί μένουν και δεν πουλάνε εύκολα, και ενδιάμεσα στην δεκαετία που θα περάσει δεν έχεις βάλει στην τσέπη και ξαφνικά γίνει μια πτώση, όχι μόνο δεν θα έχεις βάλει κάτι στην τσέπη, θα χάσει και το κεφάλαιο. Ενώ ας πάρουμε μια εταιρεία ελληνική, τον περίφημο OPAP, που τώρα έγινε Allwyn. Αυτός κάθε χρόνο διένει από τα κέρδη του, από τα κέρδη που έκανε η εταιρεία, από 1,5 έως 2 ευρώ. 1,30, 1,40, ένα μέσο όρο πάντως 1,5 και κάτι. Επιστροφή κεφαλαίου και μέρισμα. Το μέρισμα φορολογείται με 5%. Αυτό τι μας λέει? Ότι αν την είχες 10 χρόνια και τώρα στο ταμπλό έχει 14 ευρώ, σας το έχω ξαναπεί αυτό, είναι σαν να την έχεις 0. Δηλαδή, ό,τι ώρα για να την πουλήσεις, εφόσον καρπόθηκε τα προηγούμενα 10 χρόνια, επί 1,5, 10 χρόνια, 15 ολόκληρα ευρώ, και στο ταμπλό έχει 13,5, έχεις πάρει παραπάνω από όσα κοστίζει η μετοχή. Όσο και να την πουλήσεις, δηλαδή, θα βγεις κερδισμένος. Οπότε έχει μεγάλη, τεράστια σημασία οι μετοχές που αγοράζουμε και επενδύουμε για το μέλλον μας, ειδικά όταν είναι κάποιος στην ηλικία τη δική σας, έτσι. Γιατί σε εμάς όταν έρχεται, εγώ κάπως διαστηριοποιούμε ακόμα, ας πούμε πάει ένας σε ένα fund manager, έτσι, και του λέει έχω 100.000 ευρώ, 10, 50 και θέλω να τα επενδύσω. Η πρώτη ερώτηση που του κάνεις είναι πόσο χρονών είναι. Πρώτη και βασική ερώτηση. Άλλο ένας 50, άλλο ένας 60, θα το χρησιμοποιήσει το χαρτοφυλάκιο του και θα δραστηριοποιηθείς, και άλλο ένας 20 και ένας 30. Στον 20-30 θα επιλέξει μετοχές με ισχυρό growth, ισχυρή ανάπτυξη, που δίνουν όμως μέρισμα ή επιστροφή κεφαλαίου. Σε ένα πολύ μεγαλύτερο, 50-60, που τα θέλει τα λεφτά για κάποιο λόγο, να κάνει ένα ταξίδι που είχε το όνειρό του όταν θα πάρει σύνταξη κλπ. Και ξέρεις ότι το προσδόκιμο της ζωής του είναι πολύ μικρότερο από ενός μικρού, θα διαλέξεις μια πιο ρίσκη επένδυση, αλλά με μεγαλύτερη απόδοση.
το risk και το reward δηλαδή. Να είναι risk men, να έχει το ρίσκο του, αλλά θα έχει πολύ μεγαλύτερη απόδοση από ότι θα έχει μια επένδυση που θα κάνει ένας μικρότερος, έτσι. Θα έχει πολύ λιγότερο ρίσκο, μικρότερη απόδοση. Αλλά σε βάθος χρόνου ένας 20άρης μπορεί να δεκαπλασιάσει και 20πλασιάσει την περιουσία του, παίρνοντας και μερίσματα ενδιάμεσα, ενώ ένας που είναι 55-60 και δεν τα θέλει τα λεφτά αυτά, το ρωτάς τι τα θέλει κιόλας, ας πούμε για τα παιδιά του, να τα δώσει, όταν πεθάνει, να έχουν τα παιδιά του κάτι. Και τα θέλει για δικούς του λόγους, του διαλέγεις μια άλλη μετοχή. Μια μετοχή που είναι πιο γρήγορη, πιο ρίσκη και θα μπορέσει να αποδώσει γρηγορότερα αυτά που θέλει να κάνει. Δηλαδή, το πώς διαλέγουμε μια μετοχή έχει να κάνει μόνο σε αυτούς τους παράγοντες και άλλους πιο σύνθετους. Έτσι. Αλλά το κυριότερο είναι αυτό. Τι θα έχει κάποιο μικρόφωνο ανοιχτό, παιδιά, κλείστε το. Αυτό είναι το κυριότερο. Ηλικία, ύψος κεφαλαίου και το τι θα τα κάνεις. Έρχομαι να σε χτυπήσω μπαμπές. Παιδιά, κάποιος έχει ανοιχτό μικρόφωνο και ενοχλεί. Αυτά. Υπάρχει κάποιος, παιδιά, που να έχει κάποια ερώτηση σε αυτά? Για να πούμε και κάτι τελευταίο. Τίποτα. Έχει κανένας χαρτοφυλάκιο, παιδιά, από εσάς, από περιέργεια? Οτιδήποτε, ακόμα και bitcoins έχει κάποιος? Όχι, αλλά το σκεφτόμουν προσωπικά, να σας πω την αλήθεια. Για να κάνεις bitcoin, Όχι, όχι. Τι? Για μετοχές πιο πολύ το σκεφτόμουν. Για bitcoin όχι ακόμα, γιατί δεν είμαι πολύ familiar, οπότε δεν το... Εγώ δεν το συνιστώ. Δεν το κατέχω το επάγγελμα. Ορίστε. Εγώ το bitcoin δεν το συνιστώ. Είναι πολύ ρίσκι και πρέπει να έχεις και κάποιες εξειδικευμένες γνώσεις από τεχνική ανάλυση μέχρι και άλλα πράγματα. Πιο λογικό και πιο κανονικό είναι μετοχές. Εσύ, Βιολέτα, τι θέλεις, ελληνικές ή ξένες θέλεις να πάρεις? Να σας πω την αλήθεια, σκεφτόμουν το OPAP, την Alwyn τώρα. Και παλιότερα σκεφτόμουν και το Mytilineo, αλλά επειδή είχε, όχι τώρα που μας αναφέρεται, αλλά το προηγούμενο που λίγο ψηλό έπεσε η μετοχή, λίγο κάπως όχι τόσο, αλλά πιο πολύ την Alwyn και την ASML. Η ASML είναι εταιρεία λιθογραφίας με βάση την Ολλανδία, η οποία είναι μονοπωλιακή, ναι. Είναι μονοπωλιακή εταιρεία, κόβει τσιπάκια. Αν και αυτή ψηλό έπεσε, αλλά είναι μονοπωλιακή, οπότε... Οπότε ξέρεις κάτι, δεν είσαι άσχετη. Όχι, αλλά το σκέφτομαι, γιατί χρειάζεται να είσαι πάνω από το ταμπλό συνέχεια, οπότε δεν είναι ότι το αφήνω και... Περίμενα να σου πω κάτι. Σε ποια εποχή αγοράζουμε μετοχές, όταν δεν έχουμε καθόλου? Πες ότι έχεις χαρτοφυλάκιο, ξέρεις ποια εποχή αγοράζουμε? Όταν το MRA. Άντε να ξαναβρεις μετοχές τώρα, τον OPAP και όλα αυτά που λέμε, να τις βρεις αυτές τις τιμές. Και φανταστείτε και θα πέσουν κι άλλο. Δηλαδή, αν μου έρθει εμένα ο OPAP και κάνει 9-10 ευρώ, φυσικά είναι ευκαιρία. Και ο Mytilineos που τον κατηγορώ εγώ και του λέω ότι δεν φέρεται καλά και δεν έκανε σωστές δουλειές, σιγά σιγά γίνεται πάμφθινος. Σε όρους ΠΕ που λέγαμε χθες, την περασμένη εβδομάδα, γίνεται πάμφθινη. Τότε αγοράζεις. Τι είναι το να αγοράζεις? Στα 60 ευρώ. Μου λέγανε, πρόεδρε, Νίκο, να πάρουμε Mytilineos. Του λέω, παιδιά, 60 ευρώ μια μετοχή του Mytilineos από τα 10 που ξεκίνησε. Είναι, ενώ τώρα, σε όρους θεμελιώδης ανάλυσης, είναι πάρα πολύ καλός. Όχι, δεν προτείνω κάτι. Θα σας λέω ότι η πτώση δημιουργεί και ευκαιρίες. Και ένας που θέλει να χτίσει ένα χαρτοφυλάκιο για το μέλλον του και για το παρόν, βέβαια, τα 3-4-5 χρόνια, δεν εννοώ σε 20 χρόνια, υπάρχουν πια ευκαιρίες και κάνεις ένα stock picking. Δηλαδή, παίρνεις σιγά σιγά κάποιες μετοχές που έχουν χάσει πάρα πολύ. Όπως είπαμε τώρα, η Allwyn, ο Mytilineos και άλλες. Τώρα απλώς θα τις λέμε αυτές γιατί είναι και λίγο επίκαιρες. Έχουν κάνει διάφορα. Αυτό είναι δηλαδή το κανόνας. Και κάτι να πω, πρόεδρε, επειδή τα παιδιά εδώ έχουν σίγουρα bitcoin και τέτοια, γιατί και προχθές που ήμουν σε μια άλλη εκδήλωση που μιλάγανε πιο πολύ, ξαφνικά από τα 50, τα 44 είχαν ήδη χαρτοφυλάκια και bitcoin. Απλώς τα παιδιά είναι λίγο πιο... δεν έχουν ακόμα έτσι, θα το βγάλουν. Αυτά, παιδιά. Και αν δεν έχετε καμιά απορία, είμαστε εντάξει. Μπάμπη, έχεις το λόγο. Ναι. Φαίνεται τα έχουμε πει όλα καλά. Η Τόσκα, η Κλαούντια, θέλει να μιλήσει. Καλησπέρα σας. Ήθελα να σας ρωτήσω κάτι σχετικά με το συνέδριο που διοργανώνει η Επιτροπή της Κεφαλαγοράς στις 31 του μηνός. Αν είναι κάτι το οποίο μπορούμε να παρακολουθήσουμε κι εμείς
Και αν ναι, Βεβαίως. αν είναι σημαντικό, θα μας προσφέρει κάτι. Βεβαίως προσφέρει κάτι, διότι έχει να κάνει με τον χρηματοοικονομικό εγγραμματισμό. Ε, είναι σημαντικό. Γενικά, ό,τι κάνει η Επιτροπή Κεφαλαγοράς πάντα είναι σημαντικό. Και η συμμετοχή είναι δωρεάν. Οπότε, εγώ προτείνω, αν έχετε χρόνο και έχετε διάθεση, να έρθετε να το παρακολουθήσετε. Θα είμαι και εγώ μεταξύ των ομιλητών, να με βρείτε να γνωριστούμε και από κοντά. Ευχαριστώ πολύ. Ναι, παρακαλώ. Ωραία. Άλλος, παιδιά, έχει καμιά απορία? Θεοδώρα. Έλα, Θεοδώρα. Σε ακούμε. Γεια σας. Να ρωτήσω κάτι. Γεια σας. Αυτό που αναφέρθηκε μόλις 31 του μήνα, θα γίνει κάπου συγκεκριμένα? Ναι, στο Μέγαρο Μουσικής. Ωραία, τώρα μόλις κλείσουμε, είσαι στην ομαδική, στην ΣΕΔ Α. Ναι, είμαι. Ωραία, θα σας δώσω τώρα θα σας το στείλω στην ομαδική, όποιος θέλει να δηλώσει συμμετοχή. Ευχαριστώ πολύ. Μόλις τελειώσουμε, ναι. Ωραία. Μια χαρά είμαστε, Μπάμπη. Βλέπω, δεν έχουμε απορίες. Ναι. Εντάξει, άλλη απορία έχουμε, παιδιά? Ωραία, την τελευταία, αυτή που σας έβαλα, η τελευταία, εδώ πέρα αυτή, τη βλέπετε αυτή τη σελίδα? Αυτά είναι ιστοσελίδες όλες οι οποίες έχουν θέματα σχετικά, ειδικά το stock learning, το πρώτο, να ξέρετε, το έχουμε και στην ιστοσελίδα μας, είναι κάτι σαν αλφαβητάρι για χρηματιστηριακούς όρους, άμα δεν καταλαβαίνει κανείς τι είναι το καθένα, το βρίσκει στο stock learning, αλλά και τα άλλα, το Euro Today, το Capital, το Reporter, το Liberal, Investopedia, αυτά εκεί πέρα που βλέπετε όλα έχουν να κάνουν με το χρηματιστήριο και με τα... αν θέλετε, κρατήστε αυτή την εικόνα, μπορείτε να την αποθηκεύσετε και επισκεφτείτε αυτές τις σελίδες. Ειδικά το stock learning, σας είπα, είναι κάτι σαν εγκυκλοπαίδεια, ας πούμε, του χρηματιστηρίου. Αλλά και τα υπόλοιπα πάντα έχουν και το Euro Today με το οποίο συνεργαζόμαστε και το Capital και το Reporter. Λοιπόν, εντάξει, παιδιά, από ό,τι βλέπω... Παναγιώτα, έλα Παναγιώτα. Γεια σας. Ήθελα να κάνω μία ερώτηση. Τώρα Ναι. δεν ξέρω αν είναι σχετική. Έστω ότι θέλουμε να ξεκινήσουμε το δικό μας χαρτοφυλάκιο. Απευθυνόμαστε σε κάποια τράπεζα ή πώς ξεκινάμε? Αυτή Σε είναι η χρηματιστηριακή. ερώτηση. Άμα είναι για ελληνικές μετοχές κυρίως, σε χρηματιστηριακή. Έχει αρκετές Ναι. χρηματιστηριακές στην Ελλάδα που μπορείτε να πάρετε ένα τηλέφωνο και να σας δώσει ένα κατάλογο με χαρτιά τα οποία τα συμπληρώνετε ηλεκτρονικά. Δεν έχει πια την παλιά χαρτούρα. Ναι. Ανοίγεις ένα δώσω. κωδικό στη χρηματιστηριακή και από Άντε. εκεί και πέρα θα σου πούνε εκείνοι. Ας πούμε, το συνδέεις βέβαια τον κωδικό με ένα τραπεζικό λογαριασμό για να βάζεις τα χρήματα και μπορείς να αγοράσεις μετοχές, αν ξέρεις από μόνος σου ή αν δεν ξέρεις, να συνεργαστείς με τους επαγγελματίες, όπως λέγαμε. Υπάρχουν της παιδιά αγοράς. και ξένες πλατφόρμες που είναι στην Ελλάδα Ναι. πιστοποιημένες. Δεν χρειάζεται να σας πω ονόματα, μπορείτε να τις βρείτε άνετα. Μπορείτε να το κάνετε δηλαδή απευθείας από το κομπιούτερ, δεν χρειάζεται καν να πάτε πουθενά. Αλλά εμείς προτιμούμε τις ελληνικές γιατί έχουν και κάποια ασφάλεια με τα λεφτά και 100.000 ανά επενδυτή. Έτσι. Μπορείς να μιλάς μαζί τους και να σου πούνε πράγματα που θα χρειαστούν. Ενώ στις ξένες πλατφόρμες δεν έχει τέτοια πράγματα, δεν έχει τέτοιες ευκολίες. Και μετά Ωραία. βάζεις τα χρήματά σου και επενδύεις ανάλογα με αυτό που θες εσύ και έχεις βρει ή συζητώντας με το χρηματιστή σου. Έτσι. Του λες όλα αυτά που σας είπα, πόσο χρόνο είσαι, τι τα θες, να τα πείτε αυτά. Για να καταλάβει και ο άλλος προς τα που θα σας πάει. Να μην πάρει δηλαδή γενικότερα μια μετοχή ίδιο. Έχει σημασία αυτό. Εκτός αν είσαστε εσείς και έχετε βρει τη δική σας μετοχή. Αυτό είναι δικό σας θέμα. Καλό είναι πάντως να τα συζητάτε αυτά με κάποιους που ξέρουν. Ωραία. Που είναι χρόνια, Η Ελευθερία. στις αγορές. Η Ελευθερία. Καλησπέρα σας, με ακούτε? Καλησπέρα, βεβαίως. Τέλεια. Σχετικά με την Επιτροπή Κεφαλαιαγοράς που αναφερθήκατε πριν, ότι θα ανεβάσετε link για δήλωση ενδιαφέροντος στο Facebook. Σε περίπτωση Ναι. που δεν έχουμε Facebook, Δεν είσαστε στην μπορώ να βρω ομαδική κάπου του το Facebook, link. το ΣΕΔ Α. Δεν είσαι σε ΣΕΔ Α, την Αν ομαδική. δεν υπάρχει άλλος τρόπος πέραν του Facebook να φτιάξω προφίλ, κανένα πρόβλημα, γιατί δεν έχω. Γι' αυτό ρωτάω. Ναι, γιατί να φτιάξεις, στο γιατί Facebook- Κοίτα, Στο Facebook το δεν χρησιμο- χρειάζεται να έχεις λογαριασμό.
νομίζω, στο ωραία, Messenger. τέλεια. Πρέπει Ωραία, να ωραία, έχεις, ωραία. Τέλεια. πρέπει να έχεις το Messenger δηλαδή. όμως. Πρέπει να έχει Πρέπει να έχεις το Messenger. Είναι Messenger, ναι, Ναι. ναι. Ωραία, τέλεια. Εντάξει. Ναι, και να γραφτείς στη ΣΕΔ Α, γιατί εκεί θα στείλω. Θα στείλω τώρα πού να στο στείλω. Ωραία, ωραία. Θα το Όχι, έχει δοκιμάσω Messenger, έτσι, Μπαμπή. τέλεια. Αυτό Έχει ρώτησα. Messenger. Ωραία, εφόσον σας- μπορούμε και έτσι, εννοείται, τέλεια. Εντάξει. Ναι, ναι, ευχαριστώ πολύ. Ναι, τώρα εσύ δεν είσαι γραμμένη, εγώ το στείλω τώρα, δεν θα το δεις. Ρώτησε, μόλις γραφτείς και μπεις, πες σε κάποιον ή σε μένα ή σε κάποιον να σε βάλει στην ομαδική και θα το δεις. Γιατί πρέπει να δηλώσεις συμμετοχή και να σου έρθει το e-ticket, το οποίο να το έχεις Ωραία, μετά τέλεια, στο κινητό ευχαριστώ σου για να πολύ. μπεις. Παρακαλώ. Μμμ. Η Βασιλική είναι τώρα, ναι. Ναι, καλησπέρα. Ακούγομαι. Καλησπέρα. Ναι. Τέλεια. Αναφερθήκατε πιο πριν ότι υπάρχουν κάποιοι οι οποίοι μπορούν να συμβουλεύσουν είτε τις επιχειρήσεις είτε και ιδιώτες σχετικά με την αγορά μετοχών. Αυτοί Ναι. οι σύμβουλοι μπορεί να έχουν και θέση ειδικού διαπραγματευτή, όπως είναι π.χ. στο χρηματιστήριο της Νέας Υόρκης ή όχι? Όχι, καμία σχέση. Θα Δηλαδή πάρουν είναι το ανεξάρτητοι. Ο ειδικός διαπραγματευτής στο York ή στο Nasdaq είναι ανεξάρτητοι. Δεν μπορούν να συμβουλεύσουν κάποιον. όχι βέβαια, γι' αυτό είναι και οι ειδικοί διαπραγματευτές. Ξέρουν τι θα γίνει στην ουσία. Σιγά μην γι' αυτό συμβουλεύουν αυτοί. το λέω. Το Είναι ρωτάω γιατί παράνομο δεν αυτό. έχω ιδέα. Ναι. Όχι. Εσύ θα πας σε ένα χρηματιστή, θα πας σε μια χρηματιστηριακή εταιρεία. Μην προτιμήσετε τις τραπεζικές και συγγνώμη που το λέω Μπάβη αυτό, αλλά δεν έχουν εξυπηρέτηση. Κανονικές, ιδιωτικές, μεγάλες, τεράστιες έχουμε. Και θα του πείτε, έχω 100 ευρώ και θέλω να τα βάλω στο χρηματιστήριο. Θα σε ρωτήσει, θα του πεις και θα κρίνετε μαζί σας. Είναι νόμιμο αυτό, είναι πιστοποιημένος ο άνθρωπος, έτσι. Έχει ολόκληρο team πίσω του και θα μπορέσετε να βρείτε κάποια συνιστόσα κοινή. Τι τα χρειάζεσαι, πόσα χρόνια θα θες, τι περιμένεις από αυτά. Περιμένεις μέρισμα, περιμένεις το ένα, περιμένεις, κατάλαβες. Ναι. Και μπορείς και να επενδύσεις και σε αμερικάνικες αγορές μέσα από τις χρηματιστηριακές ελληνικές. Έχουν ειδικό department πια ξένων αγορών. Και όχι μόνο αμερικάνικων, ό,τι θέλετε. Έχει σημασία αυτό. Είτε σε δολάριο, είτε σε ευρώ, οτιδήποτε. Είναι πολύ απλό δηλαδή. Βρίσκεις τις χρηματιστηριακές, πατάς πάνω, βρίσκεις κάποιο τηλέφωνο, κάποιο email, το στέλνεις και διαπραγματεύεσαι. Λοιπόν, ο Βασίλειος είναι τώρα. Βασίλεια, πριν ρωτήσεις, να σου πω ότι έχουμε πει να μπαίνετε με το πλήρες όνομά σας, γιατί έχουμε και κάποιους διαγωνισμούς που τρέχουν, που θα τρέξουν με κάποια δώρα που δίνουν κάποιοι χορηγοί μας, το Indesport, το Πλαίσιο κλπ. Και πρέπει να έχουμε τις παρουσίες σας με το πλήρες όνομα. Χαράλαμπος Εγκλέζος γράφω εγώ, όπως βλέπεις. Αν δεν σε ενδιαφέρει να συμμετάχεις στο διαγωνισμό, μπορείς να μπεις σαν Βασίλειος. Απλά. Λοιπόν, τι θες να ρωτήσεις? Ναι, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Μια διευκρίνηση. Χρειάζεται χρηματιστηριακή για να ανοίξει δηλαδή στον επενδυτή κωδικούς στο χρηματιστήριο και μετά ο επενδυτής μπορεί να κάνει τις πράξεις απευθείας μόνος του? Μπορεί να γίνει αυτό. Βέβαια. Δεν χρειάζεται δηλαδή κάθε φορά δηλαδή να μεσολαβεί χρηματιστηριακή. Καμία δεν χρειάζεται. Μεσολαβεί χρηματιστηριακή. Κάνεις τον κωδικό στη χρηματιστηριακή και σου δίνει πρόσβαση και μπορείς να κάνεις μέσω ίντερνετ μόνο σου, αλλά πάντως γίνεται μέσω της χρηματιστηριακής όμως. Πάντα. Θα ανοίξει λογαριασμό. Ναι. Αλλά κατάλαβα. Βασίλεια, περίμενε. Παίρνεις τηλέφωνο, τη χρηματιστηριακή ή στέλνεις email και λες θέλω να ανοίξω κωδικό, λογαριασμό στο ελληνικό χρηματιστήριο και στα ξένα. Ό,τι θες. Σου ανοίγει κανονικά το λογαριασμό, τον υπογράφεις, παίρνεις τους κωδικούς σου, μπαίνεις στο κομπιούτερ σου και κάνεις ό,τι θες μετά. Αγοράζεις και πουλάς όσο θες. Μπορείς όμως παράλληλα, αν θες, να πάρεις και ένα τηλέφωνο ή να του στείλεις ένα email ή να του συμβουλευτείς κάτι. Έτσι. Μάλιστα. Αλλά όσο κάνω πράξεις, ας πούμε, πρέπει να πληρώνω κάποιο αντίτιμο στη χρηματιστηριακή. Περίπου όλα μαζί, αγορά και πώληση, μπορεί να φτάνουν το 0,90 με 1% ή και λιγότερο, ανάλογα τη χρηματιστηριακή. Πληρώνεις προμήθεια σε κάθε πράξη που κάνεις. Έχεις προμήθεια. Εντάξει. Υπάρχει και ελάχιστη προμήθεια, ξέρω εγώ, 5-7,5 ευρώ κτλ. Δεν είναι πολύ μεγάλο αν σκεφτείς. Δεν είναι τίποτα φοβερό αν το σκεφτείς. Αν δεν μπορείς δηλαδή να βγάλεις μισό τα 100, τι να ασχοληθείς με το χρηματιστήριο. Κατάλαβες σου λέω. Ναι, έχετε δίκιο. Ναι. Εντάξει, σας ευχαριστώ πολύ. Δεν είσαι βέβαια φοιτητής, είσαι μεγαλύτερος, έτσι. Όχι, δεν είμαι φοιτητής, εγώ είμαι απόφοιτος. Το κατάλαβα. Από τον τόνο του.
Άλλη ερώτηση? Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Τίποτα. Άλλη ερώτηση? Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ όλους. Να είστε καλά. Το επόμενο σεμινάριο την άλλη Παρασκευή στις 8, όπως πάντα. Καλό βράδυ σε όλους. Ευχαριστούμε, καλή νύχτα. Γεια σας, καλή νύχτα. Καλό βράδυ. Καλή νύχτα, ευχαριστούμε. Είστε καλά. Καλό βράδυ, ευχαριστούμε. Καλό βράδυ και ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά, Νίκο.